Bam, μαγκές! Subscribe, μαγκές, και θα δούμε τις άλλες skills τώρα. Coffee Way. Οικιακά κομποστοποιήσιμες κάψουλες αρωματικού εσπρέσο, καραμέλα, φουντούκι, βανίλια. Coffee Way. Φίλο να αγγίξου, δεν θα άφηνα. Όλοι μαζί, Hitman Mafia. Φίλο να αγγίξου, δεν θα άφηνα. Hitman Mafia. Κοστούμι φοράω, μην δεις το όνομά μου, τρως headshot. Στο σπίτι μου μπαίνουνε βράδυ, οπλοφορώ και τους παγιδεύω. Φωνάζουν όλοι, στο ψούτερι τσόλι. Σώσε την πόλη. Δεν με σταματά, δικιά μας η πόλη. Συνομίζεις ξέφυγες, όμως εντοπίζεσαι. Όλοι μαζί, Hitman Mafia. Φίλο να αγγίξου, δεν θα άφηνα. Όλοι μαζί, Hitman Mafia. Φίλο να αγγίξου, δεν θα άφηνα. Αυτό το τραγούδι μήπως πρέπει να το διαγράψω? Για πείτε. Μήπως πρέπει να πάει μια διαγραφή αυτό το τραγούδι? Θα το πάω εκεί που πάει. Βλέπω άτομα, φίλε, για να μπουν. Και αυτή τώρα σε ένα τραγούδι που έχει 617.000 προβολές έχει. 617.000 και εγώ θα το διαγράψω live. Θα το διαγράψω γιατί δεν εκτιμάνε κάποια πράγματα και ίσως πρέπει να διαγραφτεί αυτό το τραγούδι που γράφτηκε για αυτούς. Θα το βάλω μια τελευταία φορά να το ακούσουμε και ύστερα θα κλείσω, θα σκεφτώ και θα δω τι θα κάνω με αυτούς. Πηδείς το όνομά μου, τρως headshot. Στο σπίτι μου μπαίνουνε βράδυ, οπλοφορώ και τους παγιδεύω. Για μένα το Φωνάζουν όλοι, το ψούτερι τσόλι. Σώσε την πόλη. Δεν ξανακάνω μαφία. Σε βλέπω στον Δεν DJ, ξανακάνω μαφία. όπου και να βρίσκεσαι. Τελείωσε. Ξέφυγες, όμως Με έχουν φυλακίσει. Σκανίδια η μαφία εδώ πέρα. δεν με σταματά, δικιά μας η πόλη. Συνομίζεις ξέφυγες, όμως δεν το πείσεσαι. Όλοι μαζί, Hitman Mafia. Φίλο να αγγίξου, δεν θα άφηνα. Γιατί το δικό μου πειράζει? Φίλο να Σε αγγίξου, πειράζει. δεν θα άφηνα. Δεν είμαι 2:36 live. Σε πειράζει. Hitman Mafia, RIP. Hitman Mafia, RIP. Σε πειράζει. Είμαστε έτοιμοι. Όχι. Hitman Mafia, αυτό ήταν η τελευταία φορά που το βάζω. Δεν ξέρω, πείτε μου εσείς αν θέλετε να το διαγράψω αυτό το τραγούδι ή αν πρέπει να μείνει απλά για να το θυμόμαστε. Δεν ξέρω αν μπορείτε να ακούσετε τα βήματά τους τώρα. Θα δούμε τι θα κάνουμε με αυτό προς το τέλος. Σκουπίδι. Έχουν φέρει μέχρι και στρατό να με φυλάει, εδώ δείτε. Εδώ δείτε, είναι να τρελαίνετε σε αυτό το πράγμα. Έχουν φέρει ολόκληρο στρατό